ημέρωμα της 29ης Μαΐου του 1453, στην πόλη η Υιός, η καθημερινή πρόδρομος του ήλιου, στον οποίο άνοιγε κάθε αυγή με τα ρόδινα χέρια της τη θύρα της Ανατολής, δεν έκανε το καθιερωμένο ταξίδι της. Η ταύτισή της με την ανθρωπόμορφη ιδεατή αντίληψη της αυγής αναιρέθηκε και τη θέση της πήρε το σκοτάδι, η κραυγή και ο πόνος που εφιαλτικά βονούσε συνθέμενα ένα κόσμο ολόκληρο, τον κόσμο του Βυζαντίου. Μετά από πολύμηνη στεναρή αντίσταση, η πόλης εάλλο. Ο απόϊχος της κραυγής θα κρατήσει για 7 σχεδόν χρόνια ακόμη, ώσπου να κορυφωθεί με την πτώση της Τραπεζούντας το 1461 και ο θρήνος να γίνει μυρολόι τώρα πια και η Ρωμανία επάρθεν. Μια μεγάλη εκοφαντική σιωπή με 2 σύσμιχτες κραυγές γίνεται ο κόσμος της Ανατολής. Η πόλη σε άλλον, η Ρωμανία επάρθεν. Του στιχουργού και ποιητή, με τη λύρα του Γιάννη Αφεντούλη, με τη λύρα του Νίκου Αφεντούλη και τραγούδι του Νίκου Αφεντούλη, ας ακούσουμε το άσμα των τραπεζούντιων με την παράξενη του γλώσσα και με τη λύπη των Γρεκών, των μακρινών εκείνων που ίσως όλο πίστευαν πως θα σωθούν ακόμα. Πάρθεν η Ρωμανία. Εκείνο την ημέρα την πόλη, τη χιλιόφρονη, την πόλη ξακουσμένη, την πόλη που εξαπήλιζε σ' όλην την οικουμένη. Το δίκαιο τη μασερή είχαν την για νόμο, επέρανε τα σκέρετουν και ρούψανε στο δρόμο, κι αμογήματα εσάρωσαν κι αμοστάδαν ασίων, ερήμαξαν και φάλασαν τη ζήστη ανθρωπίων. Κι ας σου έσπηραν θάνατον με τα πρώτα σκέρα, υπότε μέτερο ερούξε σαλασσέρα. Γιατί οι άδικοι τάδικον επίκανε θρησκεία κι ο Αθενεζίνων χριστιανοί ετέρναν με κακία. Κύριε του βασιλεύουσαν, τα νιασοκιά των τόπων, τι δεν χελογαρίασαν, νέα σέβας και νέα κόπων. Επέραν το βασιλοσκά, έλα ένα φεντία, και εσύ αγιά σοφιάς απές, αρχόντσα και κυρία, εσβήγαν οι πολυέλεοι, εσβήγαν τα κερία. Στον τόπο τα αυτοκράτορα, κάθεται ο Σουλτάνο, και τον Εκίτς και Νικοκίτς απέσε ξένο πλάνο. Λένε πως τον θέλευαν, Θεού λοιπόν να χάτε, και απ' αγόρα κι ύστερα τερέστε εδώ θα φτάτε. Ποιος κι ξέρει πως άδικα τα μέρανε πέρα, και μόλι να λυπήστνε μου την πλάση των αέρα. Είναι μας έθετες μακρά, ας έλες κυπάω, ώστε να αθώων έμετρες, εγώ τον έφταω. Και συνύχτα άλλον έφετες, με πέρανες παραπέρα, απ' τα συμπόντε γέντανε, κι αξίζανε ημέρα. Τα βάσανε το έσυρεν η πίστη και η φίλη μου, και δεν σκέψανε μας πως πρέπει να είμαι σενωμένοι,
Σερτέ εκπρόσωπε του Σεβασμιωτάτου, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, κύριοι Περιφερειακοί και Δημοτικοί Σύμβουλοι, κύριε νεοεκλεγέντα Αντιπεριφερειάρχη Δράμας, κύριε νεοεκλεγέντα Δήμαρχε Δράμας, επίτιμε προσκεκλημένοι ομιλητή μας, κυρίες και κύριοι. Η δραμηνή κοινωνία, με πρωτοστάτες τον Πανκρασιατικό Σύλλογο ο Άγιος Χρυσόστομος, τον Σύλλογο Ποντίων Δράμας η Κομνηνή, την Θρακική Εστία Δράμας, την Εταιρεία Δραμηνών Μελετών, τον Σύλλογο Ποντίων οι Ακρίτες της Νέας Κρόνης και η Μέριμνα Ποντίων Κυριών Δράμας, με τη συμπαράσταση της Ιεράς Μητροπόλεως Δράμας, της Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης και του Δήμου της Δράμας, τιμά με τη σημερινή λιτή εκδήλωση το ηρωικό και ταυτόχρονα θλιβερό γεγονός της άλωσης της πόλης από τους Οθωμανούς Τούρκους μια αποφράδα Τρίτη την 29η Μαΐου του 1453. Και αν συμφωνούμε με τη ρίση ότι την ιστορία τη γράφουν οι λαοί, ο Βυζαντινός Ελληνισμός σφράγισε με αυτόν τον τραγικό επίλογο τη γραφή ενός αθάνατου, χιλιόχρονου και πλέον έπους που στάθηκε καθοριστικό σημείο αναφοράς όχι μόνο στην ελληνική αλλά και στην παγκόσμια ιστορική πραγματικότητα. Σερτέ εκπρόσωπε του Σεβασμιωτάτου, καλείστε να χαιρετήσετε την εκδήλωση. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης μας, Δράμας, λόγω υποχρεώσεων είναι εκτός επαρχίας.
οπότε μου ανάθεσε να μεταφέρω τις ευχές του, τις ευλογίες του για όσους εδώ εμπλέκονται και ενδιαφέρονται και κάνουν τη γιορτή αυτή. Επίσης, ιδιαιτέρως του κυρίου ομιλητού, του στρατηγού Θεόκλητου. Όλοι γνωρίζουμε για το γεγονός αυτό. Είναι για μας πλέον μία αξέχαστη, ανισμόλητη ευκαιρία για να γιορτάζουμε κάθε χρόνο αυτό το γεγονός για να διδάσκονται και οι νεότεροι. Όμως θα μας τα πει ο κύριος ομιλητής, ο στρατηγός Θεόκλητος, όπως είπαμε. Χρόνια πολλά και για τη γιορτή της Αναλήψεως σήμερα και ευχαριστώ πολύ. Ο Αντιπεριφερειάρχης, ο κύριος Γιάννης Ξανθόπουλος, ας έρθει στο βήμα να χαιρετήσει την εκδήλωση. Καλησπέρα σε όλους. Στην πορεία των λαών, των εθνών, υπάρχουν χρονολογίες, ημερομηνίες που δεν θέλουν οι λαοί, τα έθνη, εμείς οι πολίτες να θυμόμαστε. Μαύρες ημερομηνίες όπως η σημερινή, αλλά πρέπει να τις θυμόμαστε για να διδασκόμαστε από τα λάθη και για να μην επαναλάβουμε αυτά τα λάθη και εμείς αλλά και οι επόμενες γενιές. Εδώ και χρόνια οι σύλλογοι της Δράμας σε μια τέτοια λιτή εκδήλωση θυμόμαστε, τιμούμε. Θέλω να συγχαρώ τους συλλόγους της Δράμας που συνοργανώνουμε μαζί με εμάς και με τον Δήμο αυτή την σημερινή εκδήλωση, των προτέρων τον εξαίρετο ομιλητή και αυτούς οι οποίοι θα απαγγείλουν ποίηματα και τραγούδια. Θέλω να ευχηθώ σε όλους να είμαστε γεροί, να είμαστε και του χρόνου εδώ και χρόνια πολλά σε όλους. Ο εκπρόσωπος των διοργανωτών φορέων, ο κύριος Γιώργος Χατζόπουλος, πρόεδρος της Εταιρείας Δραμηνών Μελετών, τέος εκπαιδευτικός, ιστορικός και συγγραφέας, χαιρετίζει την εκδήλωση. Σεπτά εκπρόσωπε του Αγίου Δράμας, ερήτημοι τοπικοί άρχοντες, κυρίες και κύριοι. Οι λαοί έχουν χρέος να θυμούνται, όχι βέβαια για να μνησικακούν, ούτε και για να εκδικούνται, αλλά για να διατηρούν αξεθόριαστη τη μνήμη της ιστορικής τους πορείας στο διάβα των αιώνων, γνωρίζοντας έτσι το ζηλευτό παρελθόν τους, αλλά ακόμη και τα ολέθρια λάθη, τα οποία διαπράξανε εξαιτίας των οποίων λαθών συχνά έπεσαν σε δάκρυα θλιβερά κατά τον ποιητή, αλλά και δοκίμασαν πόνους οδυνηρούς. Και ακριβώς η γνώση, η ενσυνείδητη των λαθών είναι εκείνη που οδηγεί στην απόκτηση σοφίας. Μια σοφίας η οποία λειτουργεί ως ασφαλιστική δικλείδα για την αποφυγή διάπραξης
των ίδιων λαθών, αφού η ιστορία επαναλαμβάνεται. Και γι' αυτό πολύ σωστά υπόθηκε ότι σοφός δεν είναι εκείνος που δεν κάνει λάθη, αλλά εκείνος που δεν κάνει τα ίδια λάθη. Από αυτήν την αρχή και μόνο, ξεκινώντας και χωρίς σοβινισμούς και εμπάθειες, οι πολιτιστικοί φορείς της πόλης μας, όπως ο Παμικρασιατικός Σύλλογος, η Κομνηνή, η Εταιρεία Δραμηνών Μελετών, η Θρακική Εστία και οι Ακρίτες Νέας Κρόμνης, εδώ και χρόνια, και η Μέρηνα Ποντίων Κυριών, εδώ και χρόνια αγωνίστηκαν να κρατήσουν στιτό και ολόρθο τον ελληνισμό, στρέφουν σήμερα νοερά το βλέμμα τους προς τη βασιλίδα των πόλεων, την Κωνσταντινούπολη, που για μια χιλιετηρίδα μεταλαμβάνησε το ελληνικό φως σε λαούς βάρβαρους, τιμώντας την ολέθρια πτώση της με τις δυσμενέστατες επιπτώσεις για το γένος των Ελλήνων με σεμνή εκδήλωση και επαναλαμβάνοντας λόγο παρηγορητικό προς τη μάνα όλου του κόσμου, τη Θεομήτωρα και Γοργοϊπίκο Παρθένου Μαρία. Σώπασε κερατέσποινα και μην πολύ δακρύζεις, πάλι με χρόνους, με καιρούς, πάλι δικά σας θα είναι. Αυτόν τον πάντοτε επίκαιρο παρηγορητικό λόγο, έχοντας ριζωμένο βαθιά στη μνήμη του το γένος των Ελλήνων, στέκει στιτό και ολόρθο, ύστερα από κάθε πτώση του στα τάρταρα, και παίρνοντας δύναμη από τη συμφορά, επιβιώνει και διδάσκει, και επιβιώνει χάρη στη λαγαρή μνήμη που διαθέτει. Αυτή τη μνήμη που πρέπει να διατηρηθεί αξεφόδιαστη και να μεταλαμπαδευτεί σε όλους εκείνους που έχουν κλείσει βαθιά μέσα στην ψυχή τους καθάριτο και σφριγγυλό τον ελληνισμό. Αυτήν λοιπόν τη μνήμη τιμούμε σήμερα αντάμα με την Εκκλησία, την αυτοδιοίκηση και τις λοιπές αρχές, καθώς και με όλους εσάς που τιμάτε απόψε με την παρουσία σας τη σεμνή προσπάθεια για τη διατήρηση της ιστορικής μνήμης. Γι' αυτό και σας ευχαριστούμε ολόψυχα. Χρόνια πολλά. Σε αυτό το σημείο θα ζητήσω λίγο ακόμα από την υπομονή σας για να σας αναγνώσω ένα μήνυμα που έστειλε ο βουλευτής Δράμας, ο κύριος Δημήτρης Κυριαζίδης. Απουσιάζει, είναι στην Αθήνα για σοβαρές υποχρεώσεις του λειτουργήματός του και παρακάλεσε να σας μεταφέρω τον εξής χαιρετισμό. Μήνυμα του βουλευτή Δράμας Κυριαζίδη Δημήτρη για την εκδήλωση μνήμης της 29ης Μαΐου 1453. Δεν αντέχει σε λογισμούς αμφιβολίας πως στις 29 Μαΐου 1453 συντέθηκε η πιο θλιβερή σελίδα της εθνικής αλλά και της πνευματικής μας ιστορίας. Η Κωνσταντινούπολη και μαζί με αυτήν ο ελληνικός πολιτισμός και η ελευθερία της ορθόδοξης σκέψης ενταφιάζονταν κάτω από την Οθωμανική τέφρα. Η βασιλεύουσα, η πόλη, το κέντρο του φωτός έγινε η έδρα της θηριωδίας, της αμάθειας, του σκότους και κάθε μεγαλοπρεπούς ασχημοσύνης. Η μουσουλμανική καταιγίδα σάρωσε χωρίς ήκτο κάθε αιστεία πνευματικής ταλπορής σε μια ανιστόρητη προσπάθεια καταστροφής του πατρογονικού πολιτισμικού μας πλούτου, ενώ ταυτόχρονα η δυτική λογιοσύνη ασελγούσε πάνω στο πτώμα της Ανατολής χωρίς ενδιασμούς, αναστολές και ηθικές ανασχέσεις, κατακλέβοντας κάθε υλικό και πνευματικό δημιούργημά της, κυρίως μετά την επέσχυντη λαιλασία του 1204 από τους Σταυροφόρους. Ωστόσο, όπως η Αθήνα κατάκτησε τη βάρβαρη Ρώμη στην αρχαιότητα, έτσι το μεγαλείο και η κληρονομιά, το φως του Βυζαντίου, έφερε την αναγέννηση στη Δύση.
σφραγίζοντας ανεξίτηλα την πολιτισμική, κοινωνική, οικονομική εξέλιξή της, σηματοδοτώντας το περιεχόμενο της παγκόσμιας ιστορίας. Ό,τι συνέβη στην ιστορία της ανθρωπότητας μετά το Βυζάντιο και την πτώση της Κωνσταντινούπολης υπήρξε πάντοτε και παραμένει συνεχώς στο επίκεντρο των παγκόσμιων πολιτικών, θρησκευτικών, πνευματικών και κοινωνικών ζυμώσεων, οι οποίες εντείνονται σήμερα με προοπτική τις σύγχρονες αναζητήσεις που συνήθως είναι αντιφατικές για την ανασύνθεση της ταυτότητας της Ενωμένης Ευρώπης. Σε αυτές όμως τις αναζητήσεις και στο όνομα της όποιας νεωτερικότητας και της μεταμοντέρνας ιστορικής ανάλυσης και έρευνας, δυστυχώς κάποιοι, ηθελημένα ημί, υποκύπτουν στη λαγνία της αυθαίρετης ερμηνείας της ιστοριογραφίας σε μια προσπάθεια αποδόμησης της ίδιας της ιστορίας και μέσα από παραμορφωτικούς φακούς επιστημοφάνειας προσεγγίζουν τον πολυδιάστατο υπερχιλιόχρονο βίο του ανατολικού ρωμαϊκού εξελληνισμένου κράτους. Είναι κοινή παραδοχή ότι για τον ερευνητή της αλήθειας δεν υπάρχει τίποτα πιο πολύτιμο από αυτήν την ίδια την αλήθεια. Αλλά η αλήθεια στη μελέτη της ιστορίας του Βυζαντίου πλατείνεται σε κοινωνικό αγαθό, γιατί φωτίζει πτυχές όπως η αρχιτεκτονική, η ορθόδοξη θεολογία που επηρέασε ακόμη και τη μουσουλμανική θεολογία, η καλλιτεχνική έκφραση, η εκπαίδευση και οι επιστήμες μελέτης του κλασικού παρελθόντος με την αστήρευτη αρχαία ελληνική κληρονομιά, η πολεοδομία, το δίκαιο, το εμπόριο, το οικονομικό σύστημα. Η λάμψη του Βυζαντίου, το πνεύμα του Βυζαντίου, η δόξα του Βυζαντίου όχι μόνο επέζησαν μετά την πτώση του 1453, αλλά διατρέχουν όλους τους αιώνες που μεσολάβησαν, διατηρώντας ζωντανή την κληρονομιά του τόσο στην κεντρική Ευρώπη, όσο στα Βαλκάνια, τη σημερινή Τουρκία και στη Μέση ακόμα Ανατολή. Τα παραπάνω πρέπει να τονίζονται όχι από έπαρση και άκρατο κομπασμό, από αστήρευτη προγονολατρεία ή άλλες κοινωνικο-εθνικιστικές αντιλήψεις, αλλά από σεβασμό στην ιστορία μας, από μίμηση προτύπων, από αποδοχή Έχουμε την τιμή ως ομιλητή φέτος να ακούσουμε ένα συμπατριώτη μας, ένα συμπολίτη μας, τον αντιστράτηγο εν αποστρατεία Θεόκλητο Ρουσάκη, επίτιμο διοικητή του Δευτέρου Σώματος Στρατού. Ο αντιστράτηγος Θεόκλητος Ρουσάκης γεννήθηκε το 1955 στη Δράμα, όπου το 1973 ολοκλήρωσε τις γυμνασιακές του σπουδές. Εισήλθε στη Στρατιωτική Σχολή Ευελπίδων το 1973 και αποφοίτησε το 1977 ως ανθιπολοχαγός πεζικού. Είναι απόφοιτος όλων των σχολείων πεζικού, των σχολείων ειδικών δυνάμεων, της Ανωτάτης Σχολής Πολέμου και της Σχολής Εθνικής Αμήνης. Έχει μεταπτυχιακό τίτλο σπουδών στη διαχείριση κρίσεων από το Πανεπιστήμιο Αμπερντίν της Σκωτίας. Έχει διοικήσει όλα τα κλιμάκια διοίκησης στις ειδικές δυνάμεις μέχρι και το επίπεδο ταξιαρχίας ειδικών επιχειρήσεων. Έχει υπηρετήσει ως επιτελής και τμήματάρχης στο Γενικό Επιτελείο Στρατού και ως διοικητής στο Πολυεθνικό Κέντρο Υποστήριξης Επιχειρήσεων Ειρήνης στο Κιλκής. Από το 2004 έως το 2006 υπηρέτησε ως ακόλουθος άμυνας στην ελληνική πρεσβεία στα Τύρανα. Το Μάρτιο του 2008 προήχθη στο βαθμό του υποστρατήγου και τοποθετήθηκε ως διοικητής της Μεραρχίας στη Ρόδο. Το 2009 τοποθετήθηκε στο Γενικό Επιτελείο Στρατού ως Διευθυντής Ειδικών Δυνάμεων. Το 2010 προάγεται στο βαθμό του αντιστρατήγου και τοποθετείται ως διοικητής στο Δεύτερο Σώμα Στρατού που εδρεύει στη Βέρεια. Είναι πτυχιούχος αλεξιπτωτιστής από το 1978 και υποβρύχιος καταστροφέας από το 1983 μέχρι και την ημέρα της αποστρατείας του. Έχει τιμηθεί με όλα τα μετάλλια, χρυσούς σταυρούς και τις διαμνημονεύσεις της στρατιωτικής ιεραρχίας. Έχει τιμηθεί από την κυβέρνηση της και από την κυβέρνηση της Αρμενίας με ειδικό μετάλλιο και τιμητική διάκριση,
για τις εξαιρετικές υπηρεσίες που προσέφερε στην ενίσχυση της διμερούς συνεργασίας στον τομέα της άμυνας με τις παραπάνω χώρες. Έχει τιμηθεί το 2010 από την Ιερά Μητρόπολη Βερίας και Ναούσης και Καμπανίας με το Χρυσό Σταυρό του Αποστόλου Παύλου και το 2011 από την Ιερά Μητρόπολη Δράμας με το Χρυσό Μετάλλιο του Αγίου Χρυσοστόμου. Με απόφαση του ΚΙΣΕΑ την Δευτέρα Νοεμβρίου του 2011 κρίθηκε ευδοκίμως τερματίσας στη σταδιοδρομία του και του απονεμήθηκε ο τίτλος του επιτήμου διοικητού του Δευτέρου Σώματος Στρατού. Ομιλεί την αγγλική γλώσσα, είναι έγκαμος και έχει 2 παιδιά. Αυτό το βιογραφικό του εκλεκτού συμπολίτη μας κυρίου. Για την άλωση της πόλης και την πτώση της Ρωμαϊκής Παύλα Βυζαντινής Αυτοκρατορίας έχουν γραφτεί αμέτρητα, θα λέγαμε, κείμενα από έγκριτους ιστορικούς και όχι μόνο, Έλληνες και ξένους. Το τεραστίας σημασίας αυτό γεγονός αναλύθηκε και συνεχίζει να αναλύεται σε όλες του τις πτυχές, με αποτέλεσμα μετά από 561 χρόνια να υπάρχουν καταγεγραμμένες πολλές απόψεις για το θέμα. Σήμερα και στον διατηθέμενο χρόνο, ο ομιλητής μας, ο κύριος Θεόκλητος Ρουσάκης, θα κάνει μια προσέγγιση στο θέμα όχι μέσα από θρύλους και τις παραδόσεις που γι' αυτό έχουν γραφεί, ούτε ο στρατιωτικός θα μας κάνει κάποια στρατιωτική ανάλυση για τη μάχη. Το ενδιαφέρον του θα επικεντρωθεί στο πολύ κρίσιμο θέμα της καταγραφής και αξιολόγησης των βαθύτερων αιτιών πολιτικών, εθνικών, κοινωνικών και λοιπόν που προκάλεσαν το συγκλονιστικό αυτό γεγονός στην παγκόσμια ιστορία. Γιατί και πώς δηλαδή μια αυτοκρατορία, η μακροβιότερη στην ιστορία, έπεσε μετά από 1100 περίπου χρόνια ζωής. Ποιος ή ποιοι φταίξανε, ποιες συνθήκες προκάλεσαν το γεγονός. Μήπως και σήμερα γίνονται τα ίδια τραγικά λάθη και άρα θα έχουμε τις ίδιες συνέπειες. Πιστεύοντας ότι κατά τη διάρκεια της παρουσίασης πολλές φορές συνειρμικά θα συνδέσουμε τα αναφερόμενα από τον ομιλητή με τα σημερινά γεγονότα στην πατρίδα μας, θα ήθελα να παρακαλέσω τον κύριο Θεόκλητο Ρουσάκη να έρθει και να πάρει το λόγο. Πατέρα Γεώργιε, εκπρόσωπος του Δεσμιωτάκου μας, κύριε Αντιπεριφερειάρχες, κύριε Ξαρκόπουλο, κύριε Βαδακάκη, ο Αντιπεριφερειάρχης της Αθήνας, βλέπω, μας άφησε να επανέλθει, τον χαιρετίζουμε και πολύ χαρούμενοι που είναι μαζί μας. Κύριε Δήμαρχε, κύριοι σύμβουλοι, κυρίες και κύριοι, τον ημεροδείκτη του Μαΐου, ξεχωριστή θέση για την ιστορία της Ρωμιοσύνης και για την ελληνική ψυχή κατέχει η 29η του μήνα. Θυμίζει εκείνη την αποφράδα Τρίου του 1453 που σήμανε την πτώση της Κωνσταντινούπολης, της Βασιλίδας των Πόλεων, η οποία από ιδρύσεώς της, τείχος της, είχε την υπέρμαχο Παναγιά. Ο ιστορικός μας, Κωνσταντίνος Παπαρηγόπουλος, εκτιμά ότι δια της αλώσεως ταύτης δεν έπεσε μόνη η κυριευτής απόλυση, δεν έπεσε μόνη η καταλυτήσα βασιλεία, αλλά επί χρόνων μακρών επεσκιάστη κόσμος ολόκληρος, πραγμάτων και δογμάτων, ο κόσμος ο ελληνικός. Και ο κορυφαίος βυζαντινολόγος των ημερών μας, ο Στίβεν Άσιμαν, συμφωνεί με ότι η ημερομηνία της 29ης Μαΐου αποτελεί ένα σημείο στροφής στην ιστορία, μια ριζική αλλαγή, μνήμη δυσάρεστη και θλιβερή. Όμως και τα πιο θλιβερά γεγονότα έχουν τη θετική προσφορά τους όταν τα μελετούμε και είμαστε πρόθυμοι να αποδεχτούμε τα σωτήρια μηνύματά τους. Αναζητώντας αυτά τα μηνύματα, ανασύρουμε από τις ιστορικές πηγές πολύτιμα μαθήματα
που αποκαλύπτουν τα βαθύτερα αίτια της πτώσεως. Πριν προχωρήσουμε, είναι σκόπιμο να υπογραμμίσουμε ότι την 29η Μαΐου 1353 δεν έχουμε την πτώση του Βυζαντίου, αλλά έχουμε την πτώση της Κωνσταντινούπολης, της Νέας Ρώμης. Αυτό είναι σημαντικό, γιατί ο όρος Βυζάντιο, Βυζαντινός, Βυζαντινή Αυτοκρατορία κλπ. Εισήχθη μόλις το 1562, περίπου 100 χρόνια μετά την Άλωση, από έναν Βαβαρό ουμανιστή και φιλόλογο, τον Ιερώνυμο Βόλφο. Από τότε, ο επιστημονικός κόσμος άρχισε σιγά σιγά να χρησιμοποιεί τα ονόματα Βυζαντινή Αυτοκρατορία και Βυζαντινή για να δηλώσει την αυτοκρατορία της Κωνσταντινούπολης και τους κατοίκους που ζούσαν μέσα στα όρια της. Οι Έλληνες όμως εκείνη την περίοδο, όντας υπόδουλοι των Οθωμανών, ονόμαζαν τους εαυτούς τους Ρωμιούς ή απλώς Χριστιανούς και την πατρίδα τους Ρωμανία. Επειδή όμως έτσι κι αλλιώς ο όρος έχει επικρατήσει, θα ήταν ένδειξη σχολαστικισμού αν επιμέναμε στον όρο. Εφόσον συμφωνούμε πως η χρήση Βυζάντιο και Βυζαντινός είναι απλώς συμβατική. Είναι επίσης γνωστό ότι ο Μεγάλος Κωνσταντίνος δεν ίδρυσε την καινούργια αυτοκρατορία, αλλά απλώς μετέφερε την πρωτεύουσα της αυτοκρατορίας από τη Ρώμη στην αρχαία πόλη Βυζάντιο, που την ονόμασε Νέα Ρώμη και αργότερα έλαβε την ονομασία Κωνσταντινούπολη από τον ιδρυτή της. Βέβαια, όπως είναι γνωστό, τις παραγωγές της πτώσεως η Ρωμανία, το Βυζάντιο, δεν ήταν η παλιά αυτοκρατορία, αλλά μόνο η πόλη της Κωνσταντινούπολης με την περιφέρειά της και με λίγους μαχητάς και κατοίκους. Αποτέλεσμα αυτού ήταν το γεγονός ότι από ιδρύσεώς της μέχρι καταλήψεώς της το 1453, περισσότερες από 20 φορές, περίπου 27 φορές την πολιόρκησαν οι Πέρσες, οι Άραβες, οι Ρώσοι, οι Βούλγαροι και άλλοι. Η Κωνσταντινούπολη πολλές φορές κινδύνευσε, αλλά διασώθηκε χάρη στη γενναιότητα του στρατού της, του λαού της, αλλά και χάρη στην υπέρμαχο στρατηγό που ενίσχυε αυτή τη γενναιότητα. Το 1054, έτος του σχίσματος, η Βυζαντινή Αυτοκρατορία ζούσε ακόμη στο Χρυσού αιώνα. Τα σύνορά της απλωνόταν στη μεγαλύτερη έκταση που είχε γνωρίσει τα τελευταία 300 χρόνια. Οι ισχυροί αντίπαλοι των προηγουμένων ετών, Πέρσες, Άραβες, Φράγκοι, Βούλγαροι, είχαν εξοντωθεί ή αποδυναμωθεί σε βαθμό που να μην είναι πια απειλητικοί. Η Μακεδονική δυναστεία είχε οδηγήσει τα ρωμαϊκά λάβαρα σε διαδοχικούς θριάμβους, ανακτώντας πολλές περιοχές, όπως την Κρήτη, την Κύπρο, την Αντιόχεια κλπ. Στην Ανατολή, για πρώτη φορά, έπειτα από 4 αιώνες, οι κάτοικοι της Μικράς Ασίας ήταν ασφαλείς από εξωτερικές συμβολές, καθώς τα σύνορα πλέον της αυτοκρατορίας φτάναν πάλι πέρα από τον Εφράτη. Με λίγα λόγια, το Βυζάντιο είχε αναδειχθεί την περίοδο αυτή ως κύρια υπερδύναμη του γνωστού τότε κόσμου. Όμως η ψευδαίσθηση της διαρκούς ειρήνης που εξαπλώθηκε σε όλη τη βυζαντινή κοινωνία, η κακή εκτίμηση των απειλών και ο ευδαιμονισμός των αρχόντων οδήγησαν στη λήψη τραγικών αποφάσεων. Τραγικότερη εξ αυτών η αποστράτευση του πληθυσμού των Ακριτών που ζούσαν στις περιοχές εγγύς των συνόρων της αυτοκρατορίας και είχαν σαν αποστολή την ασφάλεια των συνόρων και την κατοίκηση των ακριτικών περιοχών. Το γεγονός αυτό οδήγησε στην παραμέληση και στην απαξίωση του στρατού, στην εγκατάλειψη της υπαίθρου και στην ανάπτυξη μισθοφορικών δυνάμεων με πολύ δυσάρεστες συνέπειες αργότερα, όπως θα δούμε παρακάτω. Ο 11ος αιώνας όμως ήταν και ένας αιώνας βαθύτατων αλλαγών τόσο στο Βυζάντιο όσο και στη Δύση. Ήδη στα μέσα του αιώνα άρχισαν να γίνονται αισθητά τα σημάδια της μεγάλης κρίσης που θα οδηγούσε στην οριστική παρακμή της Ρωμαϊκής Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Αλλεπάλληλοι ανίκανοι αυτοκράτορες διασπάθησαν τα τεράστια πλεονάσματα που είχε συγκεντρώσει το Δημόσιο Ταμείο ο Βασίλειος ο Δεύτερος, ο επωνομαζόμενος Βουλγαροκτόνος, μέχρι το 1025 που πέθανε. Νέοι εχθροί ήρθαν να αντικαταστήσουν τους παλιούς και να επιφέρουν βαριά πλήγματα και αστάθεια στο κράτος. Η πολιτική αυτή αστάθεια είχε βαρύτατες συνέπειες στην κρατική οικονομία. Στα μέσα του 11ου αιώνα εφαρμόστηκε σε μεγάλη έκταση το σύστημα της εκμίσθωσης των φόρων. Εντάθηκε η εξαγορά των αξιωμάτων. Έγινε περικοπή των στρατιωτικών δαπανών και αυξήθηκαν οι παροχές που? Στην αυλή, στην εκκλησία και στους γειτονικούς λαούς.
Συνέπεια της πολιτικής αυτής ήταν να οδηγηθεί η κρατική οικονομία σε πτώχευση. Εκτός από την οικονομία, ισχυρό πλήγμα δέχτηκε και κατά την περίοδο αυτή και η άμυνα της αυτοκρατορίας, τόσο στην Ιταλία όσο και στην Βαλκανική. Το μεγαλύτερο όμως πρόβλημα το αντιμετώπισε η αυτοκρατορία στην Ανατολή. Εκεί οι Σελτζούκοι Τούρκοι, λαός νομαδικός από το Ανατολικό Τουρκεστάν, με αρχηγό το Σελτζούκ γύρω στα 960 μετά Χριστό, εξόρμησαν δυτικά και εγκαταστάθηκαν στην περιοχή της Μπουχάρα, στο σημερινό Ουσμπεκιστάν, όπου και εξισλαμίστηκαν. Τις καταστροφικές εισβολές των Σελτζούκων στις ανατολικές επαρχίες του Βυζαντινού κράτους προσπάθησε να τερματίσει ο αυτοκράτορας, ο Ρωμανός, ο τέταρτος, ο Διογέννης, ο οποίος διακρινόταν για το ήθος και τη γενναιότητά του. Ξεκίνησε όμως μία επιχείρηση, μία εκστρατεία βιαστικά και χωρίς επαρκή στρατιωτική προετοιμασία. Αυτή η εκστρατεία κατά των Σελτζούκων Τούρκων, που είχε σαν κατάληξη την αποφασιστική μάχη που δόθηκε το 1071 στο Ματζικέρ της σημερινής Αρμενίας, όπου ο Ρωμαϊκός στρατός αποδεκατίστηκε κυριολεκτικά, ήταν η αρχή του τέλους της αυτοκρατορίας. Ο ίδιος ο Ρωμανός εχμαλωτίστηκε, τραυματισμένος μάλλον, αλλά συνήψε συνθήκη ειρήνης και αφέθηκε ελεύθερος από τον Σουλτάνο των Τούρκων, τον Αλ-Αρσλάν. Όταν ο αυτοκράτορας επέστρεψε στην Κωνσταντινούπολη, οι πολιτικοί του αντίπαλοι τον εξόντωσαν. Έτσι, η ήττα των Βυζαντινών στο Ματζικέρ μετατράπηκε σε συμφορά, αφού μόνο μέσα σε μια δεκαετία οι Τούρκοι κατέκτησαν το μεγαλύτερο μέρος της Μικράς Ασίας και δημιούργησαν τις ευνοϊκές συνθήκες, όπως λέμε στο στρατό, για τη συνέχιση των κατακτήσεών τους μέσα στην αυτοκρατορία, χωρίς καμία σοβαρή αντίσταση από τους Βυζαντινούς. Την ίδια χρονιά, το 1071, η Νορμανδία από τα δυτικά καταλαμβάνουν και την τελευταία εναπομείνασα πόλη της αυτοκρατορίας στην Ιταλία, τον Μπάρι. Οι επόμενοι 2 αιώνες κύλησαν με τους Τούρκους και τους Βυζαντινούς να ανταγωνίζονται σε αιματηρές μάχες για την κατοχή της Μικράς Ασίας. Ό,τι όμως δεν πέτυχαν οι Άβαροι, οι Πέρσες, οι Άραβες και οι Ρώσοι και τόσοι άλλοι, το πέτυχαν δυστυχώς οι Φραγκολατίνοι με την 4η σταυροφορία. Ο ιστορικός πατέρας Γεώργιος Μεταλληνός αναφέρει: αν η 29η Μαΐου είναι η μέρα πέμπτους για τον ελληνισμό, διότι φέρνει στη μνήμη μας την αποφράδα ημέρα του 1453, άλλο τόσο αποφράς είναι και η 13η Απριλίου του 1204, κατά την οποία η πόλη έπεσε στους Φράγκους. Το δεύτερο αυτό γεγονός δεν υστερεί καθόλου σε σημασία και συνέπειες έναντι του πρώτου. Αυτή είναι σήμερα η κοινή διαπίστωση της ιστορικής έρευνας. Από το 1204 η πόλη και συνολικά η αυτοκρατορία της Νέας Ρώμης δεν μπόρεσε να ξαναβρει την πρώτη της δύναμη. Το φραγκικό χτύπημα εναντίον της ήταν τόσο δυνατό, που άλλο που έκτοτε η Κωνσταντινούπολη ήταν κατά την κυρία Ελένη Αρμπερέν μία πόλη καταδικασμένη να πεθάνει. Η τραγική ιστορία του Ρωμαίκου, που εκφράζεται με το γνωστό εκείνο λόγο Κρήτων φακιόλιων Τούρκων ή παρά δηλαδή καλύτερα λατινική, υποστασιώνεται στα 1204. Όταν πλέον αποκαλύπτονται αναμφίβολα οι διαθέσεις της Φραγκιάς έναντι της Ρωμαϊκής Ανατολής. Η βούληση για την 4η σταυροφορία εκφράστηκε καταρχήν το 1199 με την ευλογία του Πάπα Ινοκεντίου του Τρίτου. Να θυμίσω ότι ο Πάπας Ινοκέντιος ο Τρίτος ήταν ο πνευματικός πατέρας των 2 βασικών επεκτατικών μέσων της φραγκοπαπικής εξουσίας, της Ιεράς Εξετάσεως και της Ουνίας ως ιδέας. Σπουδαίο ιστορικό πρόβλημα είναι η εκτροπή της 4ης σταυροφορίας από τους Αγίους Τόπους προς την Κωνσταντινούπολη. Ήταν δηλαδή σκοπός ανομολόγητος αυτή η εκτροπή ή τραγική σύμπτωση. Η πλειονότητα των ιστορικών και μάλιστα των αδέσμευτων δέχεται το πρώτο. Και πρόκειται για καλά οργανωμένο σχέδιο που αποσκοπούσε να δοθεί ισχυρό χτύπημα στην Ορθόδοξη Αυτοκρατορία, η οποία, να σημειώσουμε ότι την περίοδο αυτή βρίσκεται σε μια περίοδο κάμψος λόγω του τουρκικού κινδύνου. Η μεγάλη επίληψη του Σταυροχώρου κατά του θαλασσίου τείχους έγινε στις 9 Απριλίου. Η κυρία όμως επίθεσης στις 12.
και ξημερώματα στις 13 η πόλη έπεσε. Η ηγεσία είχε διαλυθεί. Ο αυτοκράτορ και οι ευγενείς εγκατέλειψαν την πόλη. Και μόνο οι κληρικοί έμειναν για να προϋπαντήσουν στους σταυροφόρους και να τους δηλώσουν την υποταγή της βασιλεύουσας. Ο λαός στην αρχή πίστευε στα χριστιανικά αισθήματα των σταυροφόρων, αλλά δυστυχώς πολύ γρήγορα εξαπατήθηκε. Έγιναν από τους Φράγκους ακατονόμαστες πράξεις αγριότητος και θηριωδία. Φωνεύουν αδιάκριτα γέροντες, γυναίκες και παιδιά. Λαιλατούν και διαρπάζουν τον πλούτο της βασιλεύουσας στον πόλεμο του κόσμου. Στη διανομή των αφήρων μετέσχε κατά συμφωνία και ο Πάπας. Το χειρότερο, πυρπόλησαν το μεγαλύτερο μέρος της πόλης και εξαντραπώδησαν το μεγαλύτερο τμήμα του πληθυσμού της. Σε αυτά πρέπει να προσθεθούν οι βιασμοί των γυναικών και άλλα κακουργήματα. Μόνο την πρώτη μέρα πονεύτηκαν πάνω από 7.000 κάτοικοι της πόλης. Ιδιαιτέρως δε, στόχος της θηριωδίας ήταν, όπως είναι φυσικό, ο κλήρος. Επίσκοποι και άλλοι κληρικοί υπέστησαν φοβερά βασανιστήρια και κατασφάζονται με πρωτοφανή μανία. Ο Πατριάρχης μόλις μπόρεσε ξυπόλυτος και κοινός να περάσει στην απέναντι ακτή. Η Κωνσταντινούπολη απογυμνώθηκε από τους θησαυρούς της. Εσυλήθηκαν οι ναοί και αυτή ακόμα η Αγία Σοφία μέσα σε σκηνές φρίκης. Στη λαιλασία πρωτοστατούσε βέβαια ο λατινικός κλήρος. Οι αρχές της πόλεως μετά την πρώτη αυτή άλωση κατέφυγαν στην Νίκαια, από την οποία εξαστράτευσε το 1261, μετά από 57 δηλαδή περίπου χρόνια, ο Μιχαήλ Μόνος ο Παλαιολόγος, ο οποίος εξεδίωξε τους Φράγκους από την Κωνσταντινούπολη και επανίδρυσε τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Από τις εποχές αυτής όμως αρχίζει η προηγούσα εξάντληση του κράτους, το οποίο ολοένα μειούμενο κατά τα όρια του κατάντησε να είναι κατά το 15ο αιώνα να αποτελείται μόνο από την πρωτεύουσα. Ο ιστορικός της εποχής μας, ο κύριος Αράντος Καριάκος, γράφει για αυτή την εκστρατεία. Και τελευταία φορά που οι Έλληνες αισθάνθηκαν υπερήφανοι ήταν λίγο πριν το 1204. Έκτοτε ο ελληνικός κόσμος τεμαχίστηκε σε ελληνικά και φράγκικα κρατήδια. Και αν η βασιλεύουσα ανακτήθηκε το 1261, η αυτοκρατορία ανέζησε σαν σκιά του παλαιού εαυτού της. Επί 2 αιώνες εσύρετο δεν ζούσε, διότι δεν μεγαλουργούσε. Κανένα στρατιωτικό ή πολιτικό τρόπο δεν σημείωσε στη διάρκεια των 200 χρόνων του ιστορικού της επιλόγου. Έτσι, ο λαός, χωρίς ηθική, χωρίς εσωτερικό δυναμισμό, είχε πέσει σε κατάσταση μυρολατρείας. Μόνο τα θρησκευτικά πάθη ήταν σε έξαρση. Πάθη όμως τα οποία δεν γεννούσαν πατριωτικό ενθουσιασμό, αλλά διχασμό. Οι Έλληνες περισσότερο μισούσαν οι μισοί τους άλλους μισούς παρά τους Τούρκους ή τους Λατίνους. Έτσι, δειλοί, μοιραίοι, άμπουλοι αντάμα, προσμέναν ίσως κάποιο θαύμα, θα μπορούσαμε να πούμε, παραλλάσσοντας το στίχο του Βάγνερ. Για την πόλη ουσιαστικά ισχύει ο καταδικαστικός στίχος που έγραψε στον 12ο του Γύφτου ο Κωστής Παλαμάς και περίμενε τον Τούρκο να την πάρει. Από το 1321 άρχισε στην Βυζαντινή Αυτοκρατορία μια περίοδος εμφυλίων πολέμων που στην πραγματικότητα ήταν ενδοδυναστικές συγκρούσεις. Παρατηρούμε αφύσικες και ανίερες συμμαχίες Βυζαντινών αυτοκρατόρων με τους Οθωμανούς. Εδάφη και άλλες παραχωρήσεις έδιναν οι Βυζαντινοί στους αυτοκράτορες, οι Βυζαντινοί αυτοκράτορες στους Τούρκους σε αντάλλαγμα των υπηρεσιών που τους προσέφεραν οι Τούρκοι για να διατηρήσουν ή να κατακτήσουν την εξουσία. Δυστυχώς όμως τίποτα δεν μπόρεσε να σταματήσει την κατάρρευση. Το Βυζαντινό κράτος κατά το 15ο αιώνα ήταν ουσιαστικά διαλυμένο, συρρυκνωμένο εδαφικά, οικονομικά εξασθενημένο και στρατιωτικά αναποτελεσματικό. Ένας σύγχρονος σοφός της εποχής της Ανώσεως, ο Ιωσήφ Βιένιος, μεγάλος λόγιος, αλλά και δάσκαλος του προμάχου της Ορθοδοξίας Αγίου Μάρτου του Ευγενικού, αλλά και του μετέπειτα του Γεναδίου του πρώτου Πατριάρχου μετά την άλωση, σε επιστολές και ομιλίες διεκτραγωδεί την διαφορά που είχε ενσκύψει πριν από την άλωση. Γράφει ο Βιένιος. Το ιερατείο πρώτον είχε διεφθαρεί. Οι περισσότεροι από τους κληρικούς χειροτονούνται με σκοπό τα χρήματα. Κλήρος συμμονιακός, παραπάει δηλαδή το χρήμα.
εθνική συμφορά, άλλας μωρών. Τα μυστήρια ξεπουλιόνταν από τους ανάξιους αυτούς τους κληρικούς. Με πληρωμή και με δωροδοκίες δινόταν η άφεση των αμαρτιών και μεταδιδόταν το σώμα και το αίμα του Κυρίου. Η φιλαυτία βασίλευαν τα προσωπικά συμφέροντα. Τα τείχη της πόλεως παρουσίαζαν φθορές και χρειαζόταν σύντομα επισκευή, αλλά όσοι είχαν τους υλικούς θησαυρούς προτιμούσαν να χτίσουν τριόροφες κατοικίες παρά να προσφέρουν για την κοινή ασφάλεια. Η φιλαργυρία των πλουσίων ασυναγώνιστη. Και ενώ αυτή η κατάσταση επικρατούσε, για 2 περίπου αιώνες μετά την απελευθέρωση από τους Φράγκους, πεθαίνει στις 31 Οκτωβρίου του 1448 και ο Αυτοκράτορας. Ο Αυτοκράτορας στην περίοδο αυτή είναι ο παλαιολόγος ο Ιωάννης ο Όκτος. Στο κενό εξουσίας που δημιουργήθηκε διότι ο Ιωάννης ήταν άτεχνος, ο Σουλτάνος, ο Μουράτ ο Δεύτερος, δεν είχε καμία αντίρρηση για την ανάρρηση στον αυτοκρατορικό θρόνο του Κωνσταντίνου του Παλαιολόγου του 11ου. Που ως δεσπότης του Μιστρά ήταν ήδη φόρου υποτελής από το 1443. Ο Κωνσταντίνος, ο τελευταίος αυτοκράτορας, είναι ο πρώτος βασιλιάς που εστέφθη επί του Μητροπολιτικού Ελληνικού Εδάφους και μάλιστα επί Ναπολικού Εδάφους. Η στέψη έγινε στις 6 Ιανουαρίου του 1449 στον Άγιο Δημήτριο, στο Μητροπολιτικό Ναό του Μιστρά. Και αμέσως έφυγε για την πόλη, συνοδευόμενος από τον πιστό του φίλο, τον ιστορικό και συγγραφέα Γεώργιο Σφραντζή ή Φραντζή. Την πόλη έγινε δεκτός με θερμή υποδοχή. Αμέσως άρχισε αφόρημα την οργάνωση της άμυνας. Υποσχέσεις από τη Δύση πολλές, ανταπόκριση περιορισμένη έως καθόλου. Ο Κωνσταντίνος αντιλήφθηκε ότι πρέπει να στηριχθεί στις δικές του δυνάμεις. Όμως, οι δυνάμεις της πόλης περιορισμένες. Ο Κωνσταντίνος παρέκοψε τα εμπόδια. Στην πόλη άρχισε να πνέει ένας άνεμος παλικαριάς. Η πόλη ξαναζούσε. Όλα όμως αυτά μέχρι το 1451. 3 χρόνια δηλαδή μετά που ανέλαβε. Γιατί στο Σουλτανικό θρόνο ανήλθε ο 21 ετών Μουάμετ ο Δεύτερος. Ο Κωνσταντίνος κατάλαβε πως ήρθε η στιγμή της αλήθειας, διότι εγνώριζε τον Μουάμετ, ο οποίος ήταν ικανότατος και σαν στρατηγός, αλλά και επίμονο σαν Σουλτάνος. Αγνόησε το θλιβερό παρόν, αδιαφόρησε για τον εαυτό του και ατέδησε προς το ένδοξο παρελθόν. Έπρεπε να σταθεί αντάξιος των πιο ενδόξων προκατόχων. Αυτό που είχε, αυτό που ήταν, δεν ήταν δικά του. Ανήκανε στο γένος. Και το γένος απαιτούσε θυσία, όχι παράδοση. Ο Κωνσταντίνος δεν πολέμησε για να νικήσει. Πολέμησε για να μην νικηθεί η αξιοπρέπεια της πόλης. Ο αυτοκράτορ πεθαίνει, αλλά δεν παραδίδει. Και αυτή η στάση ήταν εγγραφή ελευθερίας. Το γένος δεν θα το έσωζε μία νίκη. Θα το έσωζε όμως μια θυσία. Ο Κωνσταντίνος και τα παλικάρια του με το αίμα τους ξέπλυναν όλες τις προηγούμενες ντροπές της αυτοκρατορίας. Η πόλη, πέφτοντας στρατιωτικά, ανυψώθηκε ηθικά. Δεν θα σταθώ στις λεπτομέρειες της πολιορκίας, ούτε στους τρίλους, ούτε στις παραδόσεις που άλλωστε είναι γνωστές. Πρέπει όμως να πούμε ότι στη διάρκεια της πολιορκίας ο Κωνσταντίνος στάθηκε άγρυπνος, ακατάβλητος και ακαταπώνητος. Ενέπνεε με τα λόγια του και το παράδειγμά του. Υπερασπίστηκε με πάθος την πόλη, που όπως ο ίδιος συνήθιζε να λέει, ήταν η ελπίς και η χαρά όλων των Ελλήνων. Ο Κωνσταντίνος είχε πέρα για πέρα ελληνική συνείδηση. Με την τελευταία του ομιλία, το απόγευμα της 28 Μαΐου, την παραμονή της αρρώσεως, με τον εμπνευσμένο λόγο του προς τους στρατιώτες και τους αξιωματικούς, καθόρισε με λακωνική επιγραμματικότητα την αποστολή αυτή, που έκτοτε έγινε ιερά παρακαταθήκη. Ένα απόσπασμα του λόγου. Παρακαλώ ημάς ή να στείτε γενναίος. Καλώς μου είδατε, αδελφοί, ότι δια 4 κοινά οφείλεται κοινώσεις μεν πάντες ή να προτιμήσω με να αποθανήν μάλλον η ζήν. Πρώτον με υπέρ της πίστεως ημών και της ευσεβίας. Δεύτερον υπέρ πατρίδος. Τρίτον δε υπέρ βασιλέως ως Χριστού Κυρίου. Και τέταρτον υπέρ συγγενών ημών και φίλων. Άλλος, πατρίδα περίφημη ότι αυτήν στερούμεθα. Και την ελευθερία ημών βασιλεία την ποτέ με περηφανή, μην δε ταπεινωμένη και εκτουθενωμένη απολέσουμε. Ο
μου επιτρέψετε να σας διαβάσω τον αντίστοιχο λόγο του Μωάμεθ, του δεύτερου, του Πορθητού, την παραμονή της μεγάλης επιθέσεως. Είπε ο Μωάμεθ στους αξιωματικούς και στους στρατιώτες του: όταν καταλάβουμε την πόλη την πρώτη μέρα, θα σας επιτρέψω να σφάζετε και τις υπόλοιπες μέρες να λατείτε. Θα πάρετε τις γυναίκες τους να τις αποσιωπητικά και τα παιδιά τους να τα αποσιωπητικά. Επί αυτών και όσοι από εσάς σκοτωθείτε, να ξέρετε ότι θα πάτε στον παράδεισο όπου κτλ. Και έρχεται η ώρα της τελικής αναμετρήσεως. Ο Κωνσταντίνος αποχαιρετά στο παλάτι τους φίλους και τους συγγενείς και πάει να πάρει θέση ως πολεμιστής πάνω στις επάρκειες. Μπροστά σε 5.000 υπερασπιστάς της πόλης και 2.000 περίπου ξένους μισθοφόρους, στους οποίους επικεφαλής ήταν ο γενναίος Λόγκος Ιωάννης Ιουστινιάνης. Αυτοί οι λιγοστέοι υπερασπιστές της πόλης θα έπρεπε να αναχαιτήσουν κατά άλλους 258.000 Τούρκους, κατά άλλους 400.000 Τούρκους με 200 πλοία. Εδώ, για χάρη της ιστορικής αλήθειας, πρέπει να πούμε ότι ο Γενουάτης Ιωάννης Ιουστινιάνης με προσωπική του πρωτοβουλία χρηματοδότηση και οργάνωση στρατιωτική αποστολή, επικεφαλής 700 ενόπλων συμπατριωτών του προς ενίσχυση της άμυνας της Κωνσταντινούπολης. Δεν ήταν δηλαδή ένα στράτευμα που ήρθε ως βοήθεια από τον Πάπα. Η μάχη πάνω στα τείχη άρχισε. Ο Κωνσταντίνος, όπως ο Διάκος, πολεμά με σπασμένο σπαθί. Γύρω του πολεμάνε οι εκλεκτοί, οι αφοσιωμένοι, οι γενναίοι συμπολεμιστές του. Και πέφτουν ο ένας μετά τον άλλον. Ο Κωνσταντίνος κάποια στιγμή ένιωσε μόνος. Ένιωσε ότι πολεμούσε μόνος. Οι γενναίοι είχαν πέσει. Και τότε με παράπονο ανέφερε: «Ουκ έστι της των χριστιανών του λαβήν την κεφαλήν απεμού». Ίσως η επίκληση αυτή του Κωνσταντίνου να δημιούργησε την λευταρματολίτικη παράδοση να παίρνουν τα παλικάρια την κεφαλή του καπετάνιου τους για να μην πέσει στα χέρια του Τούρκου. Ένας Τούρκος το χτυπά κατά πρόσωπο. Ο άλλος από τα νότα. Ο Κωνσταντίνος έπεσε από τα άλογα και ξεψύχησε ανάμεσα στα κορμιά των περιμένων συμπολεμιστών. Αργότερα, λένε, το πτώμα του αναγνωρίστηκε από πορφυρά σανδάλια. Το κεφάλι του κόπηκε και στήθηκε πάνω σε πορφυρά στήλη στην πλατεία του Αυγουστέου. Σημασία έχει ότι ο λαός έθαψε τον βασιλιά στην ψυχή του. Εκεί και τον ανέστησε. Έτσι αναστήθηκε και το γένος. Ο Κωνσταντίνος έγινε το πτηνό φίμικας, που αναγεννάται από την τέχνη. Η αναγέννηση του Κωνσταντίνου μέσα στην λαϊκή ψυχή δίνει σε κάθε κρίσιμη στιγμή νέα πνοή στο γένος. Γιατί, όπως λέει πάλι ο Φραντζής, ο Κωνσταντίνος εκομίσατο τον του μαρτυρίου Στέφανου. Μη θελήσας προδούνε της ανώμης τα βασίλεια. Μήτε θελήσας τον κίνδυνο διαφυγήν, δυνατού όμως. Αυτό ήταν μια κατεξοχήν ελληνική στάση, όπως απαιτούσε η αυτοκρατορική παράδοση. Όμως και ο λαός ποτέ δεν πίστεψε στο θάνατό του. Όταν ένας άνθρωπος γίνεται θυσία, με τη θυσία του γίνεται ιδέα και σύμβολο, ασφαλώς δεν πεθαίνει. Ο άγνωστος υπουργός του θρήνου της πόλης εκφράζει παραστατικά το λαϊκό αίσθημα. Ο Κωνσταντίνε Βασιλεύ, βραγάζει το πινόμιν υπένει. Πού ευρίσκεσαι, εχάθης, εκλυπίδης, ή ζεις, ή και απέθανες επάνω στο σπαθί σου. Ο Κωνσταντίνος πράγματι πέθανε πάνω στο σπαθί του. Γι' αυτό ζει και θα ζει, όσο το έθνος θα τον αναζητεί και θα ρωτά, υπένει, πού ευρίσκεσαι. Κυρίες και κύριοι, σπέβδω στο σημείο αυτό να θυμίσω ότι οι Ρωμαίοι προγονείς μας θεώρησαν την αυτοκρατορία της καθημάς Ανατολής ως θεοτόκο και θεοφρούλητο βασίλειο. Γι' αυτό, όταν έπεσε η πόλη, η δόληση της οδύνης, πρώτα στην αντίληψη του λαού μας, διεκπέρασε την Παναγιά. Θυμίζω το παλσίγνωστο δημοτικό, η Δέσποινα ταράχτηκε και δάκρυσαν οι πόλεις. Όμως, αμέσως μετά, ο λαός μας, μέσα στη μαύρη συμφορά του, απαρηγόρητος αυτός, νιώθει την ανάγκη και σπέβει να παρηγορήσει πρώτα την Παναγιά του, την αγαπημένη του Παναγιά, και της λέει: «Σώπασε τη Δέσποινα και μην πολύ δακρύζεις. Πάλι με χρόνους και καιρούς, πάλι δικά μας θα είναι». Κυρίες και κύριοι, τίποτα δεν είναι τυχαίο στον κόσμο. Ούτε μια σταγόνα νερού, ούτε ένα φύλλο από τα δέντρα δεν πέφτει χωρίς αιτία. Κάθε πράγμα, κάθε συμβάν έχει την αιτία του. Ο νόμος της αιτιότητος είναι παγκόσμιος.
Η αιτία φέρνει ένα αποτέλεσμα και το αποτέλεσμα γίνεται η αιτία ενός νέου αποτελέσματος και έτσι δημιουργείται μια μακρά λυσίδα αιτιών και αποτελεσμάτων, τις οποίες ελάχιστη μόνο κρίκη είναι ορατή. Οι δε υπόλοιποι κρύβονται, όπως η κρίκη της αλυσίδας που ρίχνει την Άγκυρα στα βάθη της θάλασσας. Και οι άνθρωποι ερευνούν για την ανέβρεση αυτών των βαθύτερων αιτιών. Ένα γεγονός λοιπόν τέτοια σημασία δεν προκαλείται από συμπτωματικά συμβάντα, ούτε από βραχυχρόνιες και επιδερμικές αφορμές. Όπως παραδείγματος χάρη η στρατιωτική δύναμη του Μουάν, όπως παραδείγματος χάρη το πυροβολικό του Μουάν, που πράγματι ήταν εξαιρετικό, όπως παραδείγματος χάρη το άδειγμα της Κερκόπορτας από τους αθελοντικούς δίθεν, ή η προδοσία των Δυτικών, που δεν ενίσχυσαν τον αυτοκράτορα. Η άλωση της πόλης προήλθε καταρχήν από το γόνιμο έδαφος που δημιούργησαν από τις αρχές ακόμα του 11ου αιώνα η κοινωνική ανισότητα, η ηθική και πνευματική διαφθορά στις ηγεσίες και στο λαό, αλλά κυρίως η διχόνοια και οι εσωτερικές έμβιδες αρθομανών ηγετών, η εξαθλίωση του δημοσίου βίου, η ανάρρηση σε δημόσια αξιώματα φαύλων και φιλίδωνων ανθρώπων, η διαφθορά και η ητοπάθεια των αξιωματούχων, η θρησκοληψία του κλήρου, η διάλυση του στρατού και η μετατροπή του σταδιακά σε μισθοφορικό, αφού οδηγετεί του από διεφθαρμένες πνευματικά, ηθικά και εθνικά ηγεσίες. Αυτές ήταν οι κύριες αιτίες της πτώσης. Σε αυτό το γόνιμο έδαφος, η πτώση του θεοκρατικού και πολυφιλετικού Βυζαντίου αποκτά τις πρώτες ρίζες το 1071, όταν στη μάχη του Ματζικέτ, όπως προαναφέραμε, υπέστη η αυτοκρατορία μιας στρατηγικής σημασίας ήταν από τους Σελτζούκους Τούρκους. Το γεγονός αυτό πυροδότησε μια βραδιχλεγή βόμβα που έμενε τελικώς μια εκραγή της 29 Μαΐου του 1453 στην Κωνσταντινούπολη. Από τις αρχές του 12ου αιώνα άρχισε να παρουσιάζει ανησυχητικές διαστάσεις η εσωτερική διαφορά στην αυτοκρατορία. Ουσιαστικά τότε οι Βυζαντινοί αυλικοί επιβλήθηκαν στην ηγεσία του Βυζαντινού στρατού, αποκτώντας τον πλήρη έλεγχο της αυτοκρατορικής εξουσίας, με αποτέλεσμα την ουσιαστική στρατιωτική αποδιοργάνωση του Βυζαντίου. Η κατάσταση αυτή επιδεινώνεται δραματικά όταν οι φαύλοι αυτοκράτορες, για να διατηρήσουν την εξουσία και να εξασφαλίσουν προσωρινή ταμιακή επάρκεια, ξεκλούν τα πάντα στους Φράγκους, όπως τελωνιακές διευκολύνσεις και προνόμια στους εμπόρους της Βενετίας, της Γένοβας, της Φλωρεντίας, για εμπορεύματα που διακινούσαν μέσω της Κωνσταντινούπολης. Όμως, αυτό το γεγονός εξαθλίωσε τους Βυζαντινούς εμπόρους, διότι δεν μπορούσαν πλέον να είναι ανταγωνιστικοί μέσα στην ίδια την πατρίδα τους με τους ξένους. Στην παραπάνω ζωφερή κατάσταση έρχονται και οι Λατίνοι το 1204 με την τέταρτη σταυροφορία, οι οποίοι εκμεταλλευόμενοι την αδυναμία του Βυζαντινού στρατού και τις έρηδες των επίδοξων αυτοκρατόρων, καταλαμβάνουν και καταστρέφουν ολοσχερώς την Κωνσταντινούπολη και επιβάλλουν ένα βραχίδιο δικό τους λατινικό κράτος προκειμένου να αποδιγετήσουν πολιτικά και θρησκευτικά τη Ρωμανία. Το γεγονός αυτό είχε ανυπολόγιστες συνέπειες. Ήταν η χαριστική βολή στη συνοχή του πληθυσμού της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας και μία εκ των σοβαρότερων αιτιών της πτώσης. Με την πρώτη αυτή και καταστρεπτική πτώση της πόλης του Λατίνους, η αντίστροφη μέτρηση για την αυτοκρατορία έχει αρχίσει. Οι Βυζαντινοί συνειδητοποίησαν τότε ότι μετά το 1204 οι Λατίνοι και οι Φράγκοι ήταν ουσιαστικός εχθρός τους, γιατί μόνο από αυτούς κινδύνευε η ορθόδοξη πίστη και η παράδοση του γένους. Μια στάση που αργότερα, πολύ αργότερα, θα εκφραστεί και θεολογικά από τον Άγιο Κοσμά τον Εντολό, κατά τον 18ο αιώνα. Μέσα στο ζωφερό αυτό κλίμα της αναρχίας και αυθαιρεσίας, που δε μία κοινωνική δύναμη ή συνιστόσα, όπως λέμε σήμερα, σήκωνε το βλέμμα να αντικρίσει την Οθωμανική λέλαπα που είχε πλέον κατακλείσει τα εδάφη της Μικράς Ασίας από τα μισά του 13ου αιώνα και που ήταν πλέον θέμα χρόνου αυτή η λέλαπα να φτάσει όπως και έφτασε έξω από τα τείχη της Κωνσταντινούπολης. Πέρασαν ήδη 561 χρόνια από την αποφράδα εκείνη η μέρα που ακούστηκε η κραυγή «Εάνω η πόλη». Έτσι άρχισε η τουρκοκρατία. Το γένος επιβίωσε, αλλά η Κωνσταντινούπολη, η Αγία Σοφιά, η Ιωνία
παραμένουν ακόμη σε ξένα χέρια. Σήμερα τιμούμε τους πεσόντες κατά την πολιορκία και κατά την άλωση. Διαβάζουμε τους θρύλους και τους θρύλους, συγκινούμεθα και διδασκόμεθα. Διότι αυτή είναι η αξία της ιστορικής μνήμης, να γίνει κατά το Θουκυδίδη μάθημα Εσαΐ για τις νεότερες και τις επερχόμενες γενναίες. Πρέπει, κυρίες και κύριοι, να θυμόμαστε την άλωση, για να αποτείουμε ένα διαρκή και ύψιστο φόρο τιμής στη Ρωμανία, που άνταξε επί 11 ολόκληρους αιώνες σε πλήθος επιδρομέων. Καθ' όλη τη διάρκεια του βίου της υπήρξε το κράτος που πραγματοποιήθηκε η επιτυχής δημιουργική συνάντηση του χριστιανισμού και του ελληνισμού. Η ελληνοορθόδοξη παράδοση υπήρξε το αποτέλεσμα αυτής της συναντήσεως και η Ρωμανία Βυζάντιο την διέσωσε με ειρηνικό τρόπο στους γειτονικούς λαούς. Αυτή την ιεραποστολική δράση των Βυζαντινών προγόνων μας καταδεικνύουν και μαρτυρούν οι πολιτισμοί των σημερινών λαών της Ανατολικής Ευρώπης. Πρέπει, κυρίες και κύριοι, να θυμόμαστε την άλωση και τα γεγονότα πριν και γύρω από την άλωση, διότι μας διδάσκουν την πολύτιμη συμβολή της Ορθοδόξου Εκκλησίας στην επιβίωση του γέννητος. Λίγες δεκαετίες πρώτης της αλώσεως είχαμε μια έντονη και αυταρχική παρέμβαση της πότε πολιτείας στην Εκκλησία. Η αυτοκρατορική εξουσία πίστεψε τότε δυστυχώς ότι αν υπογράψουμε την υποταγή της Ορθοδοξίας στον Πάπα, θα έχουμε μεγάλη βοήθεια από τη Δύση κατά των Οθωμανών. Έτσι, το 1438-39, στη Φεράρα και στη Φλωρεντία σύρθηκαν στην κυριολεξία με πιέσεις και εξευτελισμούς οι εκκλησιαστικοί ηγέτες για την υπογραφή της ψευδενώσεως. Όμως, ο Μάρκος ο Εγγελικός, επίσκοπος Εφέσου, αρνήθηκε να υπογράψει και έσωσε την τιμή και της Εκκλησίας και της Ορθοδοξίας. Και από αυτούς που υπέγραψαν, μια μεγάλη μορφή, λίγο αργότερα, απέσυρε την υπογραφή τους και την παραχώρησε. Πρόκειται για τον Γεώργιο Σκολάριο, τον μετέπειτα Γενάριο, πρώτο πατριάρχη μετά την άλωση. Ο λαός ακολούθησε τον Μάρκο και τον Σκολάριο. Οι ανθενωτικοί είχαν δίκιο, διότι παρά την υπογραφή της ψευδενώσεως, τα καράβια του Πάπα ουδέποτε φάνηκαν στη μαχόμενη βασιλεύουσα. Κυρίες και κύριοι, πρέπει να θυμόμαστε την άλωση, διότι η ιστορία μας διδάσκει ότι όταν οι λίγοι αποφασίσουν να αντισταθούν κατά των πολλών, μπορεί πρόσκαιρα να εκεθούν, αλλά τελικά σε βάθος χρόνου κερδίζουν. Η αντίσταση στα τείχη της βασιλεύουσας έμεινε στις ψυχές των υποδούλων Ελλήνων ως τίτλος τιμής και δέσμευση για νέους αγώνες. Η θυσία του Κωνσταντίνου Παλαιολόγου στην πύλη του Ρωμανού έθεσε τις βάσεις για το 1821. Τα δεκάδες μηνύματα των υποδούλων εκτράφησαν από τους θρύλους του μαρμαρωμένου βασιλιά και της κόκκινης μιλιάς. Αν είχαν παραδοθεί, δεν θα υπήρχε αντίσταση και εθνικευσία. Η συνθηκολόγηση θα ήταν ανεξίτηλη ντροπή. Ενώ η ηρωική άμυνα γέννησε την υπομονή, γέννησε την ελπίδα, γέννησε την προσδοκία. Αυτή την ελπίδα εκφράζει και ο ποντιακός θρύλος. Η Ρωμανία πέρασε, η Ρωμανία πάρθεν, η Ρωμανία κι αν πέρασε, αν δει και φέρει κι άλλο. Πρέπει να θυμόμαστε την άλωση και την αντίσταση των τελευταίων μαχητών της Κωνσταντινούπολης. Και το πάντες αυτοπροαιρέτως αποθανούμεν και ου φυσόμεθα τη ζωή ημών, που είπε ο τελευταίος αυτοκράτορας, που από τότε εμπνέει όλα τα όχι του ελληνισμού. Μας συνδέει με τον όρκο των αρχαίων εφήβων Αθηναίων και με τον Μπεάνα των Σαλαμινοδάχων, το είτε πέδε σελήνου, και φτάνει αυτή η ελληνική διάρκεια μέχρι την προκήρυξη του Υψηλάντη του 1821 το Φεβρουάριο, έλεγε «Μάχου υπερπίστεως και πατρίδα». Και μέχρι τον λόγο του Κολοκοτρώνη, που έλεγε όταν πιάσαμε τάλματα, είπαμε πρώτα υπερπίστεως και μετά υπερπατρίδος. Αυτές είναι οι διαχρονικές αξίες του ελληνισμού. Αυτός ο ηθικός δεσμός ενώνει τον Παλαιολόγο με τους Σαλαμινοδάχους και με τον Κολοκοτρώνη και με το 1940 κατά του Μουσολίνη και με το 1941 κατά του Χίτλερ και το 1955 στην Κύπρο μας κατά της απεικιοκρατίας και του αφεντισμού και με το 2004 στην Κύπρο μας πάλι κατά του σχεδίου Ανάν και των εμπνευστών του. Σήμερα οφείλουμε να συνεχίσουμε να αντιστεκόμαστε με κάθε τρόπο. Οι σημερινές αλώσεις είναι μικρές και καθημερινές,
άρα ύπουλες και εξίσου επικίνδυνες. Η υπονόμευση της χώρας μας, η άγνοια της ιστορίας μας, η ξενομανία, η ιδιοτέλεια των ηγεσιών, οι συκοφαντίες κατά της ελληνοορθοδόξου παραδόσεώς μας, οι υποχωρήσεις απέναντι σε Τούρκους, Σκοπιανούς, Αλβανούς, Τροϊκανούς, όλα αυτά και πολλά άλλα αποτελούν μικρές αλλά πολύ σημαντικές αρμόσεις που απαιτούν γνώση, αντίσταση και μαχητικότητα. Δεν αρνούμαστε την επικοινωνία και τη συνεργασία με άλλους λαούς και πολιτισμούς. Θα αρνηθούμε όμως την αφομοίωση, την αλωτρίωση, τις γκρίζες ζώνες στα εδάφη μας, στα πελάγια μας, στην ταυτότητά μας και στις ταυτότητές μας. Θα αγωνιστούμε με όπλα πρωτίστως εθνικά, πνευματικά και ηθικά. Η άδοση και οι μετέπειτα εξελίξεις μας διδάσκουν ότι τελικά επιβιώσαμε μέχρι σήμερα χάρη στη συσπήρωσή μας μέσα στην αυθεντικότητα της Ορθοδόξου Εκκλησίας μας, που είναι σταυροαναστάσιμη. Μας θυμίζει ότι μετά την καθεστάρωση του γένους ακολουθεί η Ανάσταση. Αρκεί εμείς να το πιστέψουμε. Και τώρα που τα αντιέξοδα πλήθυναν, τώρα που η αρισόπιτη ανάγκη μας καλεί σε απόφαση, ας ακούσουμε πάλι το Βαλαμά να λέει: όταν αλείπει τη βαριά, ξεσπάει η ανάγκη και προστάζει, ανάξιος είναι όποιος διστάζει. Σας ευχαριστώ. Μείνετε κοντά μας, κύριε Ρουσάκη. Εκ μέρους των διοργανωτών φορέων και ας μου επιτρέψετε όλοι εσείς εκ μέρους σας, κύριε Ρουσάκη, εκ μέρους όλου του ακροατηρίου, δεχτείτε μία αναμνηστική τιμητική πλακέτα για ό,τι ενδιαφέρον μας είπατε, για την προσέγγιση που κάνατε και φυσικά για τα πολύτιμα, για την ιστορική μας, για την εθνική μας ταυτότητα και την πορεία μας στο μέλλον, πολύτιμα συμπεράσματα βγάλατε. Σας ευχαριστούμε θερμά. Θα κάνει ο κύριος Γιώργος Κατζόπουλος. Ειλικρινά θεωρώ μεγάλη μου τιμή εκ μέρους των φορέων διοργανωτών αυτής της εθνής τελετής να απονείμω την τιμητική πλακέτα στον πολύ αγαπητό μου μαθητή, τον Θεόκλητο Ρουσάκη, και να θυμηθώ αυτό το οποίο έλεγαν οι Έλληνοι Σπαρτιάτες: άμες δε γερσόμεθα πολλοκάρονες, και ο Ρουσάκης απεδείχθη πολύ καλύτερος του δασκάλου του. Να είναι καιρός να τον έχει ο Θεός καλά και να μας προσφέρει τις γνώσεις Του, να μας προσφέρει το πνευματικό λουτρό, να μας προσφέρει την ανανέωση της ψυχής. Να είναι γερός. Τον ευχαριστούμε πολύ. Δεν αναφέρω τα ονόματα των φορέων. Το κείμενο της πλακέτας τιμής Σένεκεν απονέμεται στον κύριο Θεόκλητο Ρουσάκη, αντιστράτηγο έναχο στρατεία, αντιπρόεδρο της Εταιρείας Δραμηνών Μελετών, για την ενεργό συμμετοχή του στην εκδήλωση για τη μνήμη της αρρώσεως της Κωνσταντινούπολης το 1453. Άξιος πάντοτε. Ευχαριστώ πολύ για την τιμητική πλακέτα. Θα ήθελα να την αποδεχτώ με μία ευχή. Έχουμε και σήμερα στην πατρίδα μας πολλές περιοχές οι οποίες δοκιμάζονται.
Πρώτα απ' όλα δοκιμάζεται η Κύπρος μας. Δοκιμάζονται τα νησιά μας και απειλούνται καθημερινά. Δοκιμάζεται και η Θράκη μας. Ιδιαίτερα. Και σε βαθμό ιδιαίτερα επικίνδυνο. Να ευχηθούμε να μην χρειαστεί ποτέ σε αυτές και σε καμία άλλη περιοχή να πούμε το εάλλο οι πόλεις. Να μην χρειαστεί ποτέ να πούμε σε αυτές και σε οποιαδήποτε άλλη περιοχή να αναζητήσουμε ένα χριστιανό να πάρει την κεφαλή μας. Αλλά να είμαστε συνεχώς με το φρόνημα και να εκπέμπουμε προς κάθε κατεύθυνση το μολόν λαβέ και εν συνεχεία τον ενικήκαμε. Ευχαριστώ. Το κορυφαίο γεγονός της άλωσης της Κωνσταντινούπολης έχει εμπνεύσει στο πέρασμα του χρόνου ποιητές, μουσικούς και η λαϊκή μας παράδοση έχει αναδείξει κορυφαία ποίηματα, πολλά από αυτά έχουν μελοποιηθεί, που με τον ένα ή τον άλλο τρόπο αφενός θρηνούν για την άλωση της Βασιλίδος των Πόλεων και αφετέρου πολλά από αυτά εκπέμπουν και αισιόδοξα μηνύματα. Έτσι λοιπόν θα ακούσουμε ένα ποίημα από μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Θρακικής Εστίας, το Χρήστο τον Παλαιολόγο, ένα ποίημα αγνώστου ποιητή με τίτλο «Ο θρήνος της Κωνσταντινούπολης». Ο άγνωστος ποιητής του θρήνου είναι σύγχρονος των γεγονότων και το αριστοτικό του αποτελείται από 128 ανεμοκατάληπτους δεκαδετασύλλαβους. Γράφτηκε λίγο ύστερα από την άλωση. Θεωρείται ο τεχνικός αρτιότερος από το πλήθος των θρήνων, με επιτυχή σαφήνεια, ζωηρές εικόνες και γνήσιο δραματικό τόνο. Η διοίκηση παρουσιάζεται υπό μορφή διαλόγου μεταξύ της πόλης της Βενετίας, που συμπάσχει, και της Κωνσταντινούπολης που θρηνεί τον φυσικό και καλλιτεχνικό πλούτο της, αλλά αποδίδει τη συμφορά στην ασέβεια των κατοίκων. Ο θρήνος της Κωνσταντινούπολης, 15ος αιώνας. Ο νους μου και ο λογισμός συγχύζεται να γράψει, να στιχοπλέξει αστοχή την άλωση της πόλης. Εσείς βουνά θρηνήσετε και πέτρε ραγιστείτε, και ποταμοί φυράσετε, και βρύσες ξεραθείτε, διότι εχάθε το κλειδί όλης της οικουμένης, το μάτι της Ανατολής και της χριστιανοσύνης. Τη είδε και τη ήτουσε στη θάλασσα γιοφύρι να περπατούν τα κάτεργα στου γαλατά τους κάμπους, αγνάδια εις το σκούτανι στον Άγιο Κωνσταντίνο. Τριγύρω εμφανίστησαν ως φίδια στο λιβάδι. Δόλιος ο σκυλάτορας, ο ψυχοπαραδότης, ο χαλασμός των χριστιανών, ο χάρος των αρχόντων. Αυτός που κατέδειξε την τρομερή λομπάρδα, γιατί αυτήν εστίκασε αντίκριστα τύχη. Εδά στραπές, εδέ βροντές, οπούσεν ενός σκύλος, εδέ λιθοβολήματα σε στέγωσες της πόλης, εδέ πίκραν και συμφοράν. Την είχε η ώρα εκείνη, εδέ κλαθμός και δάκρυα και βροχισμός μεγάλων. Όταν οι Τούρκοι έμπαιναν στα αρχοντικά τα σπίτια, τα παραθύρια ετσάκιζαν, τες πόρτες εχαλούσαν και από τα κοινόβια εξέβαζαν εκκλήστρες, από το μοναστήρια αρχοντοθυγατέρες. Τι πίκραν, πόση συμφοράν είχε η τρίτη εκείνη, τι θλίψη και αδειμονιάν είχε η κυραρίνη, όταν την εκατέβαζαν Τούρκοι από τον πύργο, όταν την εκατέσυναν έσω από το κάστρο, όταν την ξεζώνασαν στο κακουνοτόπι, όταν την εξεγύμνωσαν κι ήσαν να την υβρίσουν. Δε πίκραν και συμφοράν την είχαν η ώρα εκείνη, όταν αποχωρίζονταν μανάδες στα παιδιά τους, ως πρόβατα τα έσυναν, δεκάσπρα τα πουλούσαν. Ομιλεί η πόλη της Βενετίας τώρα.
Πόλη, το πάσχης πάσχοτο και το πονείς πονότο και η πολλή σου συμφορά και με πικρή εφάνη, γιατί σου ξενοδόχησα, κυρά τον εχμαλώτο, χριστιανών το κάφημα και των Αγίων δόξα, των ξένων και των ορφανών η παρακαταθήκη, όπου είχες 1000 εκκλησιές και 1000 μοναστήρια, όλα τετραπεντάπουλα, με θόλους εκτισμένα και σπίτια δίπατα, μαυλές χρυσομαρμαρωμένες. Είχες νερά μετάμενα, είχες πελώριες βρύσες και περιβόλια εύμορφα με τα καρπίσια δέντρα. Είχες και την Αγία Σοφιά, το κήρυγμα του κόσμου, από όπου εσοφίστηκε του κόσμου η σοφία. Ευχαριστώ. 3 καράβια φεύγουνε. Από 2 νέα κορίτσια, καλλιτέχνηδες, σαντούρι και τραγούδι η Κατερίνα Γιαννάκη, και στο κουπερλέκι η Χριστίνα Μανουσίδου. 3 καράβια φεύγουν. Παιδιά της Θρακικής Εστίας Δράμας. Thank
η ελπίδα και το μέλλον. Στα γράμματα, στις τέχνες. Θα συνεχίσουμε με 5-6 τραγούδια από την μεγάλη μας λαϊκή παράδοση που σας προσφέρουν η χοροδία του Παπικρασιατικού Συλλόγου Δράμας, την οποία κάνουν στη σκηνή, και παιδιά, μαθητές του σπουδαίου μουσικού εργαστηρίου της πόλης μας, μαθητές και μαθήτρες του Μουσικού Σχολείου Δράμας. Ο πόνος, η αδυναμία της αποδοχής ενός τόσο τραγικού γεγονότος όπως αυτού της άλωσης της πόλης ενέπνευσε ποιητές, μουσικούς και στο διάβα των αιώνων, όπως είπαμε και νωρίτερα, δημιουργήθηκαν θαυμάσια τραγούδια, κάποια από αυτά θρήνη, γύρω από την άλωση της πόλης. Καλούμε λοιπόν και τον διευθυντή αυτής της θαυμάσιας χοροδίας της πόλης μας, που εκπροσωπεί την πόλη της Δράμας σε πολλές εκδηλώσεις και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Βεβαίως. Να παρουσιάσουμε έναν προς έναν τα παιδιά αυτά τα θαυμάσια, τους μουσικούς. Στο λαούτο, ο Δημήτρης Σαραθίδης, η Κατερίνα Ματζήρη, η Αθανασία Κωνσταντινίδου. Στο παραδοσιακό κλαρίνο, ο Θανάσης ο Σαμπαντζής. Στο κανονάκι, η Άννα Ιτέτσιο. Στο σαντούρι, η Κατερίνα Γεννάκη. Στο βιολί, ο Αλέξανδρος ο Φωταράκης. Στην ποντιακή λύρα, στην Κεμετζέ, ο Θεόφιλος Αθανασιάδης, Θεόφιλος Ανησιάδης και ο Στέλιος ο Θηκόπουλος. Τέλος, στα παραδοσιακά κρουστά, η Χριστίνα η Μανουσίδου. Τρεις καλογέροι κριτικοί, Μικράς Ασίας.
από την περιοχή της Νιγρίτας, Σερών. Εσείς πουλιά πιτούμενα. Συνεχίζουμε με ένα τραγούδι σε σκοπό Ζωναράδικου Θράκης. Αλέξανδρος και ο Βασιλιάς. Alexandros
άξιοι πρεσβευτές της μουσικής παράδοσης. Από την περιοχή της Θεσσαλίας και πιο συγκεκριμένα από την περιοχή του Πηλίου να ακούσουμε το τραγούδι «Ανάμεσα τρεις θάλασσες». Από την Κωνσταντινούπολη εψέρναν όλες οι εκκλησιές.
κλείσουμε με κάτι λίγο πιο έθιμο, λίγο πιο ζωηρό και ρυθμικό. Μικράς Ασίας. Καράβι, καραβάκι. εκ μέρους των διοργανωτών συλλόγων, πρώτα και κύριε, ευχαριστούμε τον εκλεκτό προσκεκλημένο μας, τον κύριο Θεόκλητο τον Ρουσάκη, για την παρουσίασή του, που σίγουρα αποτελεί προϊόν μόχθου και επίπονης έρευνας και εντρύφησης στα ιστορικά αρχεία. Να ευχαριστήσουμε όλους τους συντελεστές της σημερινής εκδήλωσης και πιο συγκεκριμένα τους καλλιτέχνες πόντιους μουσικούς, τους καλλιτέχνες νεαρούς μαθητές του μουσικού σχολείου μας, τον διευθυντή τους, τον κύριο Νίκο Γιαμαλή, τον επίσης καθηγητή μουσικής του μουσικού σχολείου, τον κύριο Νίκο Στεφανάκη, που συνεργάζει, ήταν υπεύθυνος για όλη αυτή την προετοιμασία της ορχήστρας και αυτό που τελικά απολαύσαμε.
τους κυρίους που έκαναν τις απαγγελίες. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Κώστα Βαξεβάνη που μας βλέπει, αλλά δεν μπορούμε να το δούμε, ψηλά στο θεωρείο, για την άψογη υποστήριξή του, προκειμένου η εκδήλωση να έχει την αρτιότητα από πλευράς ήχου και μουσικής που νομίζω όλοι πρέπει να αναγνωρίσουμε. Τέλος, να ευχαριστήσουμε όλους εσάς που τιμήσατε με την παρουσία σας στην εκδήλωση και αφενός δείξατε, υποδηλώσατε την ευαισθησία σας σε ένα θέμα τόσο σημαντικό για την ιστορία του έθνους μας και αφετέρου δείξατε την υποστήριξή σας σε όλους αυτούς που παρουσίασαν όμορφα τραγούδια και ποίηματα. Και ας κλείσουμε ψάλλοντας όλοι μαζί τον ευχαριστήριο ύμνο στην υπέρμαχο στρατηγό.